Πάμε στον Πάνο Βόγλη, κυρίες και κύριοι, στην αίθουσα ειδήσεων, διότι πάνω έχουμε στη Θεσσαλονίκη, στο γήπεδο του ΠΑΟΚ, ένταση και επεισόδιο μεταξύ οπαδών του Δικεφάλου και φιλάθλων της Rapid Βιέννης και βλέπουμε και τα πλάνα αυτή την ώρα. Από τη μετάδοση στο τέλει θα βλέπουμε τα πλάνα. Ποια μετάδοση, δηλαδή δεν έχει ξεκινήσει το παιχνίδι. Τι έγινε, 8 και 4 περίπου έφτασαν τα πούλμαν με τους οπαδούς της Rapid Βιέννης έξω από την Τούμπα. Εκεί τους περιμέναν οπαδοί του ΠΑΟΚ και τους πέταξαν αντικείμενα. Οι οπαδοί της Rapid τα πέδωσαν. Κάποια στιγμή κατάφεραν όμως να μπουν στο γήπεδο, στο πέταλο που βλέπετε, αν κοιτάγαμε τηλεοπτική οθόνη, ας πούμε δεξιά. Έτσι. Μπήκαν εκεί και άρχισαν να πετάνε καπνογόνα μετά οι οπαδοί της Rapid. Αυτοί τώρα μετά χωρίς λόγο. Έτσι, όπως και οι οπαδοί του ΠΑΟΚ στην αρχή χωρίς λόγο πέταξαν τα καπνογόνα. Όταν πετάξαν καπνογόνα οι οπαδοί της Rapid, η αστυνομία έπρεπε κάτι να κάνει, χρησιμοποίησε δακρυγόνα και έγινε αποπνικτική ατμόσφαιρα στην Τούμπα. Από πολλές θύρες μπήκαν οι άνθρωποι μέσα στο γήπεδο, δεν ξέραν τι να κάνουν γιατί δεν μπορούσαν να πάρουν ανάσα. Μπήκανε και από τη θύρα 4, εκεί που είναι οι φανατικοί οπαδοί του ΠΑΟΚ, διέσχισαν όλο το γήπεδο, τον αγωνιστικό χώρο εννοώ, και άρχισαν να τρέχουν δηλαδή προς την πλευρά που είναι οι οπαδοί της Rapid. Τα πλάνα νομίζω ότι είναι. Δεν χρειάζεται να πω κάτι περισσότερο εγώ. Είναι εμφανές το τι συμβαίνει. Το τι συνέβη πριν από λίγα λεπτά είναι αυτά τα πλάνα, δεν είναι πριν ώρες. Πριν από λίγα λεπτά στην Τούμπα υπάρχει μια καθυστέρηση στην έναρξη αναμέτρησης τουλάχιστον 10 λεπτών. Έπρεπε να γίνει τώρα η σέντρα. 9 και 30 δηλαδή. Είναι νομίζω πάνω πρωτοφανή τα πλάνα για ευρωπαϊκή διοργάνωση, τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια, εν πάση περιπτώσει. Είναι πριν την έναρξη του παιχνιδιού, όπως μας είπες, και είναι και απορία άξιων πώς κατάφεραν και οι φίλοι της Rapid Βιέννης να μπουν τόσο καλά εφοδιασμένοι μέσα στο γήπεδο. Νομίζω είναι από τις πρώτες παρατηρήσεις που μπορεί να κάνει κανείς. Ορθό. Το σίγουρο βέβαια είναι ότι. Αυτή είναι η ζωντανή εικόνα που βλέπουμε αυτή την ώρα. Από το TTV πρέπει να έχουν ηρεμήσει κάπως τα πνεύματα. Ναι, αρκετά έχουν ηρεμήσει τώρα γιατί και καθάρισε και η ατμόσφαιρα. Το σίγουρο είναι με του οπαδούς της Rapid, το ΠΑΟΚ κάτι προφανές δεν έχει. Τώρα, αν είναι κάποιο άλλο στην υπόθεση ότι είναι αδελφοποιημένοι οι οπαδοί της Rapid με τους οπαδούς Παναθηναϊκού και αυτό προκάλεσε κάποια οργή στους οπαδούς του ΠΑΟΚ, δεν μπορώ να το ξέρω. Γιατί το λέγανε από το πρωί στα ραδιόφωνα Θεσσαλονίκης, αυτό το αναφέρω. Από εκεί και μετά έλεγαν από το πρωί, ενώ ξαναβλέπουμε εμείς τα πλάνα πάνω, τι έλεγαν από το πρωί στα ραδιόφωνα της Θεσσαλονίκης. Ότι οι οπαδοί της Rapid είναι αδελφοποιημένοι με τους οπαδούς Παναθηναϊκού και ας έρθουν στην Τούμπα. Ξέρεις τώρα, αυτά μπορεί να είναι όμως και λίγο λαϊκίστικα, να μην είναι σοβαρά. Αυτό ισχύει. Αποτελούν πάντα αφορμές πάντως και στο παρελθόν άλλες ομάδες. Εδώ κοίτα τι γίνεται. Αν έχουν μπει μέσα οι οπαδοί του ΠΑΟΚ, επειδή. Στο γήπεδο εννοώ. Προφανώς πετούν και οι οπαδοί του ΠΑΟΚ φωτοβολίδες, όπως βλέπουμε, προς τους οπαδούς της Rapid. Αυτό είναι δεδομένο. Όταν μπήκαν στο γήπεδο του Τούμπας, οι οπαδοί της Rapid είχαν δεχθεί επίθεση ήδη απ' έξω. Μέσα στο γήπεδο του Τούμπας δεν τους πείραξε κανείς. Εκείνοι ήθελαν να ανταποδώσουν και πέταξαν καπνογόνα. Και μετά έγινε αυτό που βλέπουμε. Το έλα να δεις. Το σίγουρο είναι ότι οι οπαδοί του ΠΑΟΚ μπαίνοντας στον αγωνιστικό χώρο οι πρώτοι δεν μπήκαν για να κάνουν επεισόδια. Ήταν παιδάκια και γονείς από την οικογενειακή εξέδρα. Μπήκαν γιατί θέλαν να φύγουν από τη θύρα που ήταν με τα δακρυγόνα, δεν μπορούσαν να πάρουν ανάσα. Είχε ξεκινήσει όμως όλο αυτό πριν την είσοδο των οπαδών της Rapid στο γήπεδο. Επομένως.